Κατέβα στα χέρια σου. Και πήγαινε πάνω. Και πήγαινε κάτω. Έτσι. Θες να μου δείξεις? Ναι. Εντάξει. Θες τσάι? Ναι, θέλω. Ευχαριστώ. Ορίστε. Ευχαριστώ. Είσαι πολύ καλή. Είχα καλό δάσκαλο. Το λέγει η κοπέλα μου αυτό. Έχεις κοπέλα? Ναι, γιατί? Και πού είναι? Στο σχολείο. Στο σχολείο. Πολύ νωρίς κάνατε σχέσεις. Εμείς στην ηλικία σας ήμασταν ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι. Τι εννοείς ό,τι να είναι? Ξέρεις, από εδώ, από εκεί, ντρόγια. Ναρκωτικά. Ναι. Έχεις τίποτα καλό να μου προτείνεις? Είσαι πολύ γλυκούλας. Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Είσαι σίγουρος ότι έχεις κοπέλα? Γιατί να μην έχω? Γιατί εγώ νομίζω ότι δεν έχεις κάνει ποτέ σεξ. Να σου κάνω μια ερώτηση. Είχα διαβάσει κάπου. Βασικά είχα δει ένα TikTok που έλεγε ότι οι γυναίκες ελκύονται περισσότερο σε ερασμισμένους άντρες. Έτσι λέει το TikTok. Ναι, ισχύει. Αυτό πώς σου φαίνεται? Ωραία. Να σε ρωτήσω κάτι. Θες να ξαναδοκιμάσουμε?